Μετά τη βράβευσή της στον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό Rethink Athens, που διοργάνωσε και χρηματοδότησε το Ίδρυμα Ωνάση με πρόσκληση της πολιτείας, η ομάδα των Όκρα ολοκλήρωσε τις μελέτες για το νέο κέντρο της Αθήνας με την υποστήριξη ελληνικών και ευρωπαϊκών μελετητικών γραφείων. Η Αθήνα, πρωτεύουσα της Ελλάδας, γενέτειρα του ανθρώπινου πολιτισμού, έχει όλα τα κοινωνικά και αστικά χαρακτηριστικά μιας πραγματικής Μητρόπολης. Παράλληλα όμως, αντιμετωπίζει και πολλά προβλήματα, όπως είναι η ανεργία, τα κενά κτίρια, η κυκλοφοριακή συμφόρηση και οι κακές περιβαλλοντικές συνθήκες. Ο στόχος του Rethink Athens είναι η ανασυγκρότηση του κέντρου της πόλης, η αναχέτηση της υποβάθμισής του και η δημιουργία ενός πράσινου, ζωντανού και ευχάριστου περιβάλλοντος για όλους τους κατοίκους της πόλης. Η πρόταση αυτή στηρίζεται σε 3 πυλώνες. Θέλει να δημιουργήσει μια πόλη ανθεκτική, προσβάσιμη και γεμάτη ζωή. Το κέντρο της πόλης της Αθήνας θα μετατραπεί σε ένα πράσινο δίκτυο, σε ένα αυτάρκες και υγιεινό περιβάλλον που θα προσφέρει σκιά, καταφύγιο και φυσικό δροσισμό. Σήμερα, η άμεση και έμεση ακτινοβολία του ήλιου δημιουργεί θερμοκρασίες περίπου 34 βαθμών Κελσίου το καλοκαίρι. Φυτεύοντας δέντρα, η θερμοκρασία αυτή μπορεί να μειωθεί μέχρι και 3 βαθμούς. 800 νέα δέντρα θα φυτευτούν μαζί με μια μεγάλη ποικιλία θάμνων, λουλουδιών και αρωματικών φυτών, δημιουργώντας σκιά, πολυμορφία εικόνων και μια ευχάριστη ατμόσφαιρα. Αυτοί οι πράσινοι διάδρομοι θα συνδέουν τα μεγάλα πράσινα πεδία του κέντρου. Για την Αθήνα, το νερό είναι ταυτόχρονα πολύτιμο αγαθό και απειλή. Το καλοκαίρι η πόλη έχει μεγάλη ανάγκη από δροσερό νερό, αλλά το χειμώνα οι έντονες βροχοπτώσεις προκαλούν πλημμύρες και ζημιές στις υποδομές. Η λύση βρίσκεται στη συγκράτηση του νερού της βροχής. Θα υλοποιηθεί το μεγαλύτερο πρόγραμμα συλλογής νερού στη Νότια Ευρώπη, που θα αποθηκεύει περισσότερα από 14 εκατομμύρια λίτρα νερού. Θα κατασκευαστεί ένα μεγάλο δίκτυο κυβωτίων συγκράτησης και δεξαμενών για τη συλλογή του πολύτιμου νερού της βροχής, που θα χρησιμοποιείται για την άρδευση και την καθαριότητα της πόλης. Αυτή η στρατηγική αυτάρκειας νερού θα εξοικονομήσει 24 εκατομμύρια λίτρα νερού το χρόνο, δηλαδή έναν όγκο νερού που γεμίζει 10 Ολυμπιακές πισίνες. Το κέντρο της Αθήνας θα μετατραπεί σε ελκυστικό προορισμό. Με τον περιορισμό των αυτοκινήτων, τη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης και τη σύνδεση των γειτονικών περιοχών, το κέντρο της πόλης θα υποδεχτεί και πάλι τους πεζούς, τους ποδηλάτες και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σήμερα, η οδός Πανεπιστημίου, η κεντρική οδική αρτηρία της πόλης, διαθέτει 6 λωρίδες κίνησης αυτοκινήτων. Η κυκλοφοριακή συμφόρηση και η μόλυνση της ατμόσφαιρας ταλαιπωρούν το κέντρο για δεκαετίες. Το νέο σχέδιο της Πανεπιστημίου δίνει την προτεραιότητα στον πεζό. Περιλαμβάνει ένα ποδηλατόδρομο και μία διπλή γραμμή τραμ που θα συνδέσει τη βόρεια με τη νότια πλευρά της πόλης, μετατρέποντας την Πανεπιστημίου σε πράσινη ραχοκοκαλιά του κέντρου.
Για να βελτιωθεί το κέντρο της Αθήνας, πρέπει ο δημόσιος χώρος του να προσκαλεί τον κόσμο να σταθεί, να συναντηθεί, να επικοινωνήσει. Σήμερα, πάρα πολλά κτίρια στο κέντρο παραμένουν κενά ή χρησιμοποιούνται αποκλειστικά για επιχειρηματικές δραστηριότητες. Οι δημόσιοι χώροι έχουν μειωθεί και προκαλούν μια αίσθηση δυσφορίας στους ανθρώπους. Ο στοχασμός, ο διάλογος και η θεατρική πράξη είναι μέρος της ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Η πρόταση εισάγει την έννοια του θεάτρου των 1000 δωματίων. Άδεια κτίρια μετατρέπονται σε παλόμενα πολιτιστικά κέντρα με προγράμματα που συνδέουν τη φιλοσοφία με την επιστήμη, το θέατρο και την τέχνη. Πολλές παράλληλες δραστηριότητες θα οργανώνονται εκεί τα βράδια. Θεατρικές παραστάσεις, καλλιτεχνικές εκθέσεις και άλλα δρόμενα. Οι δρόμοι θα λειτουργούν ως ανοιχτές σκηνές και ο κατάλληλος φωτισμός θα ενισχύει την νυχτερινή ατμόσφαιρα. Μέσα από αυτή την προσέγγιση, ο ανώνυμος χώρος του κέντρου θα μεταμορφωθεί σε έναν αστικό χώρο όλο ζωντάνια. Θα έχει καλές συγκοινωνιακές συνδέσεις, πολύ πράσινο και θα είναι φιλικός στους πεζούς. Ένα σύγχρονο μητροπολιτικό κέντρο πόλης που βελτιώνει την ποιότητα ζωής των εργαζομένων, των κατοίκων, των επισκεπτών της. Για αύριο και ακόμη παραπέρα. Το μέλλον της Αθήνας είναι φωτεινό. Η πόλη επανακτά την πολιτική, οικονομική και συμβολική της σημασία μέσα από την προστασία της κληρονομιάς της, τη βελτίωση του κλίματος, των μεταφορών και του δημόσιου χώρου της και γίνεται ξανά παράδειγμα για τις πόλεις όλου του κόσμου.